επεισόδιο ο Κυριάκος Παπαδόπουλος, συνεπώς είναι πέναλτι. Από τον Τσάουνα, γκολ 1-0. Στο 41 εδώ ο Σταρκόφς. Σπυρόπουλος, το σούτ, ωραίο, 1-1. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Όπως και πριν από 2 χρόνια, όταν βρεθήκαμε να χάνουμε από τη Γεωργία, πάλι το πόδι του Σπυρόπουλου είναι αυτό που φέρνει την ελληνική ομάδα σε ισορροπία. Το σούτ έστειλε την μπάλα στην γωνία, κοιτάξτε και πάλι από τον Τζιόλι στο Σπυρόπουλο. Μπροστά από τον Φορτούνι βγήκε ο Κλάβα. Το σούτ 2-1 από το λάθος που έκανε η άμυνα των Λετωνών. Ο Γκέκας αυτές τις φάσεις δεν τις συγχωρεί. Στο 69. Την μπάλα πίσω, καθυστερούνε. Κάθετα από τον Κατσουράνη καταπληκτικά. Γκέκας. Πάρα πολύ ωραία παλιά του Κατσουράνη. Έχει ξεκινήσει την κίνηση ο Γκέκας. Θα ψάξει ξανά το Μήτρογλου, δοκάρι μπάλα. Στο 55, καταπληκτικά ο Σπυρόπουλος γύρισε για το Μήτρογλου. Η κεφαλιά του στη γωνία βρήκε το δοκάρι. Φάση δεν έχει τελειώσει. Να ο Νίνης, να το γκολ, 1-0. Στο 56 η ελληνική ομάδα καταφέρνει με το Σωτήρι Νίνη. Πήρε ωραίο ο Νίνης. Φέρνει την μπάλα από το αριστερό πόδι στο δεξί. Και πετυχαίνει ένα γκολ που είναι εξίσου σημαντικό με εκείνο στο Τελαβίβ πριν από 1 χρόνο. Νίνης Μήτρογλου, πολύ ωραία. 2-0. 1-2. Νίνης Μήτρογλου. Και από τον Μήτρογλου το πλασέ κάνει την κίνηση. Τη δίνει στον Νίνη και αυτός με τη μία την πετάει γλυκά εκεί όπου ο Μήτρογλου με το σώμα του δεν υπάρχει περίπτωση να τον σπρώξουν και να πέσει κάτω. Το Σαμαράς που κυνηγάει και παίρνει και μπαίνει ο Σαμαράς. Εδώ είναι το γκολ για την ελληνική ομάδα. Δοκάρι από τον Γκέκα. Απίστευτο στο 5ο λεπτό. Πιέζει πάρα πολύ ωραία ο Γκέκας. Η φάση συνεχίζεται, το σουτ και η απόκρουση. Η άμυνα των Βόσνιων και πάλι έκανε λάθος. Από τον Τοροσίδη ωραία ενέργεια στο δοκάρι του Μπέγκοβιτς. Μανιάτης με τον Τζιόλι, παρόλο την κόντρα, η μπάλα βγήκε. Σαλπικίδης δεν είναι offside, το σουτ πάνω στον Μπέγκοβιτς, όχι. Βγάζει την μπάλα για τον Τοροσίδη, μια καλή σέντρα τώρα είναι το θέμα. Έγινε από τον Τοροσίδη, εκεί βγαίνει πρώτος ο Πετσόφσκι. Κατσουράνης. Καλή παλιά, γκολ! 1-0 Σαλπικίδης. Ο Σαλπικίδης πετυχαίνει στο 63, το 1-0. Ο άνθρωπος που ανέβγαινε σειρά με γραμματόσημα για τα σημαντικά γκολ στην ιστορία της εθνικής ομάδας, το πρόσωπό του θα υπήρχε συνέχεια. Κόντρα στη ροή του παιχνιδιού. Οι Σλοβάκοι ήταν καλύτεροι από εμάς. Αλλά το ποδόσφαιρο δεν κρίνεται στις ευκαιρίες, δεν κρίνεται στην κατοχή της μπάλας. Κρίνεται όπως εδώ, όταν μπορείς από κοντά να στείλεις την μπάλα στα δίχτυα. Εδώ η παλιά από τον... Λοιπόν, παραπερνάει από τον Τζέκο. Ξαναβλέπουμε. Παίρνει την κεφαλιά. Τελευταία στιγμή μπροστά από τον Παπαδόπουλο. Ωραίο γκολ, πάρα πολύ ωραίο γκολ του Τζέκο. Μισίμοβιτς, κόντρες πάνω στα σώματα εδώ. Το προσοχή τώρα εδώ από τον Ζαβέλα, δεν χρειάζεται. Πέναλτι. Καρνέζης στο Μισίμοβιτς, πέφτει ο Καρνέζης, αποκρούει. Να διώξει κάποιος, όχι. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Βγάζει το πέναλτι. Και η άμυνα κοιμάται στη συνέχεια. Δεχόμαστε ένα πάρα πολύ φθηνό δεύτερο γκολ. Κεφαλιά 3-0. Τζέκο. Η κάκη στη βραδιά μας, όσο πάει γίνεται και χειρότερη. Πάλι από το πόδι του Μισίμοβιτς. Πάλι πρώτος εκεί ο Τζέκο. Η μπάλα βγήκε στο Σαμαρά. Πάμε να κάνουμε στο 3-1. Και το κάνει το 3-1 ο Γκέκας. Αυτό, μειώσαμε έστω. Εδώ, μπάλα στο Σαμαρά. Ο σηκώνει το κεφάλι και πετάει την μπάλα για τον Σαμαρά. Για τον Γκέκα. 3-1. Η σέντρα του είναι καλή. Κεφαλιά, γκολ, καταπληκτικό γκολ. Η ελληνική ομάδα με τον Στοδουλόπουλο στο 20
ανοίγει το σκορ. Είναι πάρα πολύ ωραία σέντρα. Και αυτό που χρειάζεται να κάνει είναι να πεταχθεί εκεί. Το κάνει πάρα πολύ ωραία και του τη στέλνει στη κλειστή γωνία. Κατσουράνη, στη πλάτη της άμυνας από το Χριστοδουλόπουλο. Πολύ ωραία γκολ από τον Μήτρογλου στο 72. Μία τους τη χάρισε, δύο τους τη χάρισε, τρεις τους τη χάρισε. Εδώ ο Γέλε μαζεύει την μπάλα από τα δίχτυα και η ελληνική ομάδα ξαναβρίσκεται αγκαλιά με την Βοσνία στην κορυφή του ομίλου. Στο 72, 0-1 με τον Κώστα Μήτρογλου. Σαμαράς κάθετα, εδώ είναι το γκολ. Ναι, 1-0. Η ελληνική ομάδα με το Σαλπικίδη. Στο 58. Η μπάλα πήγε αργά, βασανιστικά θα έλεγε κανείς, στη γωνία του Κολύμπο. Κατέληξε όμως αυτή τη φορά στα δίκτυα. Η ελληνική ομάδα, όπως σχεδόν πάντα επισάντως, στο δεύτερο ημίχρονο, βρίσκει τον δρόμο προς τα δίκτυα.